Να σας το πω απλά, όχι ξανά μείωση μισθών, όχι νέοι φόροι και όχι οριζόντιες περικοπές στις συντάξεις. Αυτό είναι το πρόγραμμά μας. Όχι άλλες μειώσεις μισθών και συντάξεων, όχι άλλοι φόροι. Το λέμε καθαρά λοιπόν. Δεν θέλουμε να συγκυβερνήσουμε. Θέλουμε καθαρή εντολή για να αλλάξουν όλα. Όσοι μιλάνε για συγκυβέρνηση, να το ξέρετε, δεν θέλουν να αλλάξει τίποτα. Όσοι μιλάνε για συγκυβέρνηση, να το ξέρετε, δεν θέλουν να αλλάξει τίποτα. Μας λένε κάποιοι ότι το ερώτημα σήμερα είναι μεσοπρόθεσμο ή χρεοκοπία. Αυτό μας είχαν πει και πέρσι το Μάιο. Μνημόνιο ή χρεοκοπία. Όπως αποδείχθηκε, το μνημόνιο μας έφερε πιο κοντά στη χρεοκοπία. Και το μεσοπρόθεσμο δεν θα την είχε αποτρέψει. Θα μας βοηθήσει ακόμα περισσότερο στην παράλυση που φέρνει τη χρεοκοπία ακόμα πιο κοντά. Κάποιοι μας απείλησαν τελευταία και με διλήμματα του τύπου μεσοπρόθεσμο ή τάγκς. Κάποιοι άλλοι πριν ένα μήνα είχαν απειλήσει μεσοπρόθεσμο ή δραχμή, σας θυμίζω. Πρόκειται για προπαγανδιστική εκστρατεία φόβου. Κάποιοι άλλοι πριν ένα μήνα είχαν απειλήσει μεσοπρόθεσμο ή δραχμή, σας θυμίζω. Πρόκειται για προπαγανδιστική εκστρατεία φόβου. Πρόκειται για προπαγανδιστική εκστρατεία φόβου. Εμείς σας το λέμε ευθέως ότι όπως απορρίψαμε το μνημόνιο 1, έτσι απορρίπτουμε και αυτά που προεξοφλούνται πια για το πολύ χειρότερο μνημόνιο 2. Ήδη ο υπόλοιπος κόσμος καταλαβαίνει αυτό το σοβαρό σφάλμα της οικονομικής πολιτικής που βρίσκεται στον πυρήνα εκείνων που κάνει η κυβέρνηση και έχει εφαρμοστεί όλο αυτό το διάστημα στην Ελλάδα. Σύντομα θα καταλάβει και το πολιτικό λάθος, γιατί είναι μέγιστο σφάλμα να προσπαθείς να εξηγιάνεις μια οικονομία ισοπεδώνοντάς την ή να σώσεις μια κοινωνία πυροδοτώντας εκρήξεις, διαλύοντάς την. Κοιτάξτε, μόλις χθες κορυφαίος Γερμανός πολιτικός και μάλιστα πρώην Υπουργός των Οικονομικών είπε ότι με αυτά τα μέτρα που παίρνονται στην Ελλάδα όχι μόνο δεν σηκώνεις τον ασθενή στα πόδια του, αλλά το ρίχνεις στο φορείο. Εγώ τι παραπάνω να πω. Αυτό δεν φωνάζω 2 χρόνια τώρα. Φαίνεται ότι έξω έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν. Μέσα τι θα γίνει. Εδώ στην Ελλάδα που δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Φτάσαμε στο σημείο ο κόσμος να μην ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Και δυστυχώς αυτή η κυβέρνηση να μην καταλαβαίνει τι τραβάει ο κόσμος. Πιστεύω, κύριε Πρετεντέλη, ότι όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Και όποιος ψήφισε το μνημόνιο θα το κουβαλάει μαζί του μέχρι το τέλος. Από ό,τι καταλαβαίνω από την απάντηση, δεν αντιμετωπίζετε το ενδεχόμενο παγώματος των αποπληρωμών. Πιστεύω ότι αν ζητήσουμε κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή, αυτό θα είχε ως αποτέλεσμα πιθανώς σε μια χώρα σαν την Ελλάδα που είναι στην Ευρωζώνη, αλλά και να μην είμαστε στην Ευρωζώνη, να έρθει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να έρθει η Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μας πει έτσι είσαστε, τότε θα αποφασίσουμε εμείς για το μέλλον της δικιάς σας οικονομίας, θα βάλουμε αυτούς τους όρους και μπορεί να είναι πάρα πολύ σκληροί όροι, θα έλεγα και σκληροί, αδίκως σκληροί, ιδιαίτερα για τα φτωχότερα και μεσαία στρώματα της χώρας μας. Ιδιαίτερα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεν έχει την φήμη ότι ούτε για την κοινωνική της δικαιοσύνη, ούτε και βεβαίως και για την αποτελεσματικότητά της. Το να πηγαίνει σε χώρες αναπτυσσόμενες και να ζητά, να τους λέει, επειδή έχετε πολλά δάνεια, πρέπει να κόψετε και το πρώτο που θα κόψετε είναι από την παιδεία, παραδείγματος χάρη. Αυτές είναι επίσημες πράξεις τους, που ουσιαστικά κόβει το μέλλον της χώρας. Μπορεί αυτή η χώρα να μαζέψει κάποια λίγα χρήματα για 1-2 χρόνια, αλλά ουσιαστικά καταδικάζει τη χώρα αυτή στην υπανάπτυξη σε μόνιμη βάση. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Με τη δέσμευση όχι νέα βάρη στη μεσαία τάξη και στους χαμηλόμισθους, ο στόχος ο δικός μας είναι ένα δίκαιο φορολογικό σύστημα. Γιατί εμείς θα προστατεύσουμε το κύρος και την αξιοπιστία της χώρας μας. Εμείς θα διαπραγματευτούμε σκληρά. Η λογική ότι απλώς παίρνουμε από τον Έλληνα πολίτη για να κλείσουμε κάποιες μαύρες τρύπες οι οποίες μεγαλώνουν από τη σπατάλη είναι μια πολιτική καταστροφική θνησιγενής. Δεν θα αυξήσουμε το ΦΠΑ. Αν σήμερα
Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Πρώτον, στήριξη του εισοδήματος με αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό. Δέσμευσή μας, κανένα νέο φορολογικό βάρος στα μεσαία και χαμηλά εισοδήματα. Με αυξήσεις μισθών και συντάξεων που καλύπτουν τον πληθωρισμό. Όσους φόρους και να βάλουμε, τα έσοδα θα είναι λίγα. Κάποιοι πιστεύουν ότι το πρόβλημα θα λυθεί με το πάγωμα μισθών και συντάξεων. Κάνουν μεγάλο λάθος. Κάνουν μεγάλο λάθος. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν αν τα διεκδικήσεις. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν και πολλά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν και πολλά. Και κυρίως δεν χρειάζεται να γίνει άλλη παρέμβαση μέσω των λογαριασμών της ΔΕΗ. Δεν είναι οι λογαριασμοί της ΔΕΗ ο μοχλός για να εισπράττεις τέλειοι φόρους και ιδίως φόρους, διότι το ηλεκτρικό ρεύμα είναι ένα κοινωνικό αγαθό θεμελιώδες και δεν μπορείς να συνδέεις την εκπλήρωση άλλων υποχρεώσεων πέραν των δημοτικών, εν πάση περιπτώσει των συνδεδεμένων απόλυτα με τον τόπο κατοικίας ή εγκατάστασης, με τους μηχανισμούς αυτούς οι οποίοι έχουν άλλο σκοπό. Δεν πρόκειται να βάλουμε επιπρόσθετα μέτρα. Το διαβεβαιώνεται αυτό, έτσι, διαβεβαιώνεται τον κόσμο, έχει σημασία. Διαβεβαιώνεται τον κόσμο ότι δεν θα υπάρξουν πρόσθετα μέτρα στο τεστ. Τότε βλέπετε να γυρίσουμε στην ανάπτυξη, σε θετικούς ρυθμούς. Εμείς εδώ στο ΙΟΒΕ θεωρούμε ότι του χρόνου θα έχουμε θετική ανάπτυξη. Αν νομίζει ότι θα αυτοδιαλυθεί ο λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός, αν νομίζει ξαφνικά οι βουλευτές του λαού θα φύγουν όλοι να ακολουθήσουν τον μέγα ηγέτη Αντώνη Σαμαρά, αν νομίζουν ότι οι ψηφοφόροι του λαού θα πάνε να ψηφίσουν όλη η Νέα Δημοκρατία γιατί εξελέγει ο Σαμαράς αρχηγός, προφανώς ο άνθρωπος έχει πολιτική σκέψη νηπίου. Γιατί αυτά δεν θα γίνουν. Γιατί αυτά δεν θα γίνουν. Γιατί αυτά δεν θα γίνουν. Είναι δυνατόν να λέει κάποιος σοβαρά ότι εγώ προτίθεμαι να φύγω από τον λαό για να πάω στη Νέα Δημοκρατία. Είναι το λέω αυτό για τον Μάρκο που τον έχω ξεσκίσει τον άνθρωπο κανένα λόγο. Διαβάζω και στο ίδιο ότι τώρα που έφυγε ο Βορύδης θα ακολουθήσει ο Γεωργιάδης. Δηλαδή αναρωτιέμαι πραγματικά, έχετε σώα στα σφρένας. Ο Βλόπουλος θα μιλήσει για το άσυλο. Ο αχρηστότερος υπουργός εσωτερικών από καταμονής ελληνικού κράτους. Ο αχρηστότερος υπουργός εσωτερικών από καταμονής ελληνικού κράτους. Να πω το εξής, Τις πρώτες μέρες του μνημονίου έβγαινα πολύ πιο αισιόδοξο που πραγματικά πίστευα μέσα μου. Δηλαδή έλεγα θα καταφέρουμε, μην ανησυχείτε, δεν είναι τίποτα, ενώ ξέραμε όλοι ήταν καταστροφή. Ενώ ξέραμε όλοι ήταν καταστροφή. Το μνημόνιο καταργείται από την ψήφο του λαού το βράδυ της 25ης του Γενάρη. Καταργείται από την ψήφο του λαού. Τελειώνουν και τα τζάκια, τελειώνουν και οι επιτηρίδες. Τελειώνει και το πάρτι. Το πάρτι που γίνεται στις πλάτες του ελληνικού λαού και τώρα που μιλάμε, όταν έχει λαιλατηθεί η μεσαία τάξη, όταν έχουμε φτάσει να είμαστε χώρα με συνθήκες τριτοκοσμικές, τώρα γίνεται πάρτι, κύριε Χατζηνικολάου, από αυτούς οι οποίοι κάνουν λαθρεμπόριο στα καύσιμα, από αυτούς που κάνουν λαθρεμπόριο καπνικών, από αυτούς που δεν πληρώνουν φόρους. Λοιπόν, έρχεται η ώρα στην Ελλάδα, και αυτό είναι πέρα και έξω από κάθε συζήτηση και από κάθε διαπραγμάτευση με τους εταίρους, να γυρίσουμε σελίδα. Και είμαι βέβαιος ότι θα γυρίσουμε σελίδα. Θέλουμε ένα δίκαιο, προοδευτικά κλιμακούμενο και σταθερό φορολογικό σύστημα. Κανένας πληστηριασμός πρώτης κατοικίας με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ.